μιλάτε άλλο τι, πέφτει το σινιάλο σιωπή. Τα τέρατα πήραμε μορφή. Εγώ και το team αντανάκλαση. Στην πόλη που ονομάζεται και στοιχειωμένη γη. Αφού πλημμυρίζουμε τα όνειρά σας κι είστε ξεχασμένοι όλοι σε μια εικόνα που σας ματώνει. Χωνόμαστε στις πληγές με ένα γραπτό και ένα στυλό στο σημείο που σας δαγκώνει. Το τέρας του Λοχνές, πολύ ορκή στη θάλασσα που σας θολώνει. Και βρήκε στο καναπέ, άραξε, κάθισε, άκουσε. Δώσε ενέργεια και μετά κλάσε. Πρώτα βάψε και μετά ελακράξε. Θα μείνεις νεκρός πριν βγει ο ήλιος και γίνω πάλι θνητός, ακάθεκτος. Θα είμαι κι αγενέστατος στην ομάδα που ονομάζεται The Underground. Σας κάνω χορεύτριες σε showtime, party out loud. Γράφουμε στα γραπτά μας για την μοίρα σας και πως η καπαλάμδα έρχεται πάντα στη φάση που ονομάζεται υπόγειο. Τσέκαρε το flow. Το καπαλάμδα ήρθε για να φέρει φασαρία στο σκοτάδι. Τα τέρατα θα βγουνε για περιπολία, να σκοτώσουνε τον κάθε ψεύτη και κάθε κυρία που το παίζει εγώ κι άλλη καμία τιμωρία. Ο Τζέισον και οι φίλοι του μια άλλη ιστορία. Δεν θέλεις να τους γνωρίσεις, πίσω θα γυρίσεις. Τους τρελόγιατρους λεφτά θα αφήσεις για να μην παθαίνεις μες στο βράδυ κρίσεις. Θα σε πνίγουνε οι αναμνήσεις. Στη στοιχειωμένη πόλη μην ξαναπατήσεις. Δεν θέλεις τα όρια μας να αγγίξεις. Εφιάλτη στο χαρτί μου σκίζω πλέον τη σιωπή μου. Η φρίκη έχει κυριεύσει τη ζωή μου. Το μαχαίρι συμβουλή μου, ο λαιμός σου στόχος για την εκδρομή μου. Άραξε και χάραξε τα ονόματα των τεράτων. Ποτέ μου δεν θα πιάσω πάτο. Ένα έχω να σου πω και στο μυαλό σου βάλτο. Δεν θα θέλεις ποτέ να βρεθείς στον τεράτον το βάλτο. Στον τεράτον το βάλτο. Ανησυχίες στους δρόμους τα βράδια, σ' όλες τις ηλικίες χάπια. Οράματα είναι χλωμά, τα πρόσωπά τους φαντάσματα έρχονται να σε φάνε. Αρωμά θανάτου εξαπλώνεται με τους τρελούς και τις σκιές του δρόμου μαριονέτες. Συνομωτήστε με τις 5 αισθήσεις στην Γκριζούπολη και πάλι μόνοι με αλκοόλ τιμόνι να σκοτώνει το κάθε τι που γέμισε ζωής της. Αποτυχίες από μικροί ανησυχίες για το μέλλον. Προς το παρόν πάμε καθοδόν στα επίκεντρα της φαντασίας. Γι' αυτό αλλάζω μορφές, αλλάζω τεχνικές. Είμαι αυτός που δεν θες να είναι μπροστά σου, να κοιτάει τα μάτια σου και τα δικά σου στη γειτονιά σου. Το νου σου σε τρώνε ακόμα και οι διπλανοί σου. Φαντάσου πως θα τα να τρώνε τα κοκαλά σου. Προφυλάξου, επανήλθανε τα σκοτεινά όνειρά σου. Φοβίες, νάρκες θανάτου η ανάσα μου. Κόβει σαν το ξηράφι την καρδιά σου. Θυμήσου ποιοι είναι οι διπλανοί σου και ποιοι απέναντί σου. Μέσα απ' τα ξανά. Και να που ξαναγύρισα με σταύρο μονερά σας. Με μορφή ανθρώπου τώρα βρίσκομαι ανάμεσά σας. Κανείς δεν το περίμενε πως θα έρθει αυτή η μέρα. Όμως τι να κάνω, πρέπει να πάρω λίγο αέρα. Τόσα χρόνια παγιδευμένος σε αυτά τα μέρη. Μόνο από τον Μάικλ Μάιγρις ένιωσα ένα χέρι βοηθείας. Να βγάλω αυτό που θέλω με τη μία. Δεν χρειάζομαι τα μία γαμημένη κοινωνία. Υποκρισία μπροστά στα μάτια μου μοιάζεις κυρία. Καπαλάμδα είναι η φάση, δεν σηκώνουμε αστεία. Αστυνομία, εμένα μάγκα δεν μου κλάνουν μία. Τα σαγόνια μου είναι πιο μεγάλα απ' του Καρχαρία.